Άργησα. 2 λεπτά, ετοιμαζόμουν να φύγω, Έλα. Έλα, Ανδρέα μου. Πώς έλα. Τι κάνεις τώρα, κοίτα το σαν παιδί κάνεις. Βέλτιζα το. Τόσο βαριά τσάτε, παιδί μου, θα πω. Είναι βαριά. Έλα, καλέ μου. Ζέστη κάνει, γλυκιά μου, ζέστη. Ορίστε. Περάστε, ο δέσποτα των λογισμών. Τρελό είσαι. Περάστε, είναι λίγο, περάστε. Υπέροχα είναι εδώ μέσα. Τρελός αστρούλης. Το επόμενο κομμάτι που θα σας παίξουμε είναι το βλέμμα σου. συστήσω δύο γνωστές μου κυρίες. Η μητέρα μου, η κυρία Σοφία Φουκά. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ πολύ. Η κυρία Ρένα Κυριακίδου. Χαίρομαι. Λοιπόν, Ανδρέα, τι κάνουμε τώρα? Δεν πάμε κάπου να φάμε όλοι μαζί? Τι λέτε? Ωραία. Εσείς με τι ασχολείστε? Είμαι γυμνάστρια. Έχω γυμναστήριο δικό μου. Γι' αυτό είσαστε τόσο καλή γραμμή. Ευχαριστώ. Εσείς, κυρία Φωκά? Φιλόλογος καθηγήτρια είμαι και... Και πολύ όμορφη.
Ευχαριστώ πολύ. Αντρέα, θα σε μαλώσω. Ξέρεις τόσο εξαιρετικές κυρίες και δεν μου τις έχεις γνωρίσει ποτέ. Τώρα ξέρεις πώς είναι, μαμά. Πνιγόμαστε όλες τις δουλειές. Μήπως εγώ δεν ήθελα να τις βλέπω πιο συχνά τις κυρίες. Περάσαμε πολύ ωραία. Εμένα θα μου επιτρέψετε να πηγαίνω. Άλλωστε, απόψε ξενύχτησα υπέρ του δέοντος. Καληνύχτα σας. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Εμείς θα... Ήρθε ο Ανδρέας. Σε ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Και καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ. Δεν άργησα. Καθόλου. Λοιπόν, σε εγκρίνει. Ποιος? Η μητέρα μου. Τι σου είπε? Κυρία Φωκά, φαίνεται πολύ όμορφη, πολύ έξυπνη, πολύ σοβαρή. Δηλαδή κατάλαβε. Τα πάντα, τι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε απόψε? Θέλεις να πάμε να κοιμηθούμε μαζί? Σε παρακαλώ, πολύ. Πάμε. Να περάσω όμως από το σπίτι πρώτα, Τρελός είσαι. Έλα, σταμάτα. Νομίζω πως μέθησα λίγο. Μέθησε. Από τι? Από το κρασί? Από το κρασί. Αχ, κι εγώ που νόμιζα. Τι νόμιζες? Ότι μέθησε από ευτυχία μόνο. Λέμε κοροϊδεύεις. Πάω στο μπάνιο. Room service. Μία σαμπάνια για 2 παρακαλώ. Ευχαριστώ. Η γοητεία που ασκούσε πάνω μου ήταν κάτι το ανεξήγητο. Ήταν τρυφερός, γλυκός, ιδιόρυθμος, όπως όλη η μουσική. Έκανε σαν παιδί κι εγώ περνούσα υπέροχα μαζί του. Γιατί όμως ένιωθα συνέχεια ενοχή? Γιατί με βασάνιζε αυτό το πράγμα αφού ήμουν ευτυχισμένη?
Λέγεται. Καλημέρα. Καλημέρα. Τώρα ξύπνησες? Μόλις. Ξέρεις τι ώρα είναι? 1:30. Ξέρεις τι ώρα κοιμηθήκαμε? 5:30 το πρωί. Κοιμηθήκατε? Ποιοι κοιμηθήκατε και πού? Στο Μακεδονία Παλάς με τον Ανδρέα. Άντε. Και στο σπίτι? Άφησα σημείωμα πως θα κοιμηθώ σε σένα. Πάλι καλά που με ενημέρωσες πριν αρχίσουν να σε ψάχνουν. Λοιπόν, τα λέμε το απόγευμα, Ναι, πάρε με. Γεια. Ναι. Ντόρα μου, εγώ είμαι. Καλημέρα. Τι έγινε, το βρήκες το σημείωμα? Καλημέρα, μαμά. Το βρήκα, αλλά δεν σας πήρα, μην τυχόν και σας ξυπνήσω. Τι έγινε, πώς περάσατε? Φοβερά ήταν. Να φανταστείς, από τις 10 τι ώρα τελειώσαμε. 2:30, 3. Στη Ρένα είσαι ακόμα? Ναι. Για δώστε μου να συνοηθούμε πώς θα πάρει τα πράγματά της. Ρένα. Θα συνεννοηθώ εγώ μαζί της. Είναι στο μπάνιο τώρα. Καλά, μαμά. Εδώ με την κυρία Μαλία κοντεύουμε σχεδόν να τελειώσουμε. Ο μπαμπάς Ο μπαμπάς έφυγε και είπε θα έρθει 2 με 2:30. έχει τίποτα για φαγητό? Έχουν περισσέψει κάποια πράγματα, ναι, μην ανησυχείς. Θα σε δω αργότερα, Πρέπει να κλείσω τώρα. Έλα, φιλάκια. Γεια σου, μαμά, φιλιά. Σταμάτα. Καφέ θέλω, καφέ. Ωραία, άρα, Άγγελα. Εγώ πάω στο μπάνιο. Θέλω να κάνω ένα ντουσάκι. Γιατί δεν τρως? Κάνω δίαιτα. Δίαιτα. Δεν είμαστε καλά. Γιατί κάνεις δίαιτα, μια χαρά είσαι. Θέλω να χάσω 2-3 κιλά. Τι θα κάνουμε? Εγώ πρέπει να γυρίσω στο σπίτι. Εσύ, πότε φεύγεις? Το βραδάκι. Πρέπει να πηγαίνω. Έλα, είναι? θα πηγαίνω. Γιατί δεν καθόμαστε μαζί μέχρι να φύγω? Δεν το βρίσκεις λίγο εγωιστικό? Εγωιστικό που θέλω να είμαστε μαζί? Δεν είμαστε όμως μόνοι μας. Πρέπει να σκεφτούμε και τους άλλους. Γιατί δεν μιλάς? Σοφία, τι θα κάνουμε? Όταν στα έλεγα εγώ, άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Ως πού θα πάει αυτό? Δεν μιλάς, Κάτι πρέπει να κάνουμε, Τόσο καιρό που σου το έλεγα, δεν με καταλάβαινες. Φαίνεται για σένα δεν είναι τόσο μεγάλο το πρόβλημα. Έτσι είναι. Για τους άντρες είναι αλλιώς. Έλα, μην το ξαναπείς αυτό. Κάνεις λάθος, όχι, δεν είναι έτσι. Αλλά ακόμη και αν έχεις δίκιο, θέλω να ξέρεις ότι κάθε δικό σου πρόβλημα είναι και δικό μου. Όσο τα σκέφτομαι, αρρωσταίνω. Άστα. Πρέπει να φύγω όμως. Εγώ κάτσε να σπάω. Καλύτερα να περπατήσω μόνη μου. Γεια σου, καρδούλα μου. Γεια σου. Παλιότερα έλεγα ότι οποιοδήποτε φόβο κι αν είχα για το μέλλον μπορούσα να το ξεπεράσω. Το παρελθόν μου είχε δώσει μια ήσυχη